Στον αγωνιστικό χώρο, δύο ομάδες οι οποίες να δούμε αν θα παραταχθούν με τον ίδιο αγωνιστικό προσανατολισμό. Όλα έτοιμα για να ξεκινήσει κάτι που γίνεται τώρα το παιχνίδι. Να σε ακούσουμε, Αντρέα, στα πρώτα δευτερόλεπτα για το σχόλιο σου για την Αγία Νάπα. 2 μέτρα που τες χωρίζουν. Να δούμε την πρώτη επιθετική προσπάθεια της Ένωσης. Ο Κουμής στο σουτ θα μπλοκεί. Καλή ατομική προσπάθεια. Το διαγώνιο σουτ από τον Κουμί. Ο Κίτος μπλόκαρε την μπάλα σταθερά. Και πάλι είναι ακροβολισμένος ψηλά. Η σέντρα στην περιοχή. Κεφαλιά από τον... Θα πρέπει να γίνει η αλλαγή. Θα δούμε εδώ. Θα δούμε τον Κρίστη τον Ανδρέου. Προσπάθησε για τη σέντρα. Πήγε να γίνει το λάθος. Απομάκρυνε την μπάλα. Παλιά ψάχνοντας τον Ευθυμίου. Είναι καλή ο Ευθυμίου. Το γύρισμα. Το πλασέ δεν έγινε σε δεύτερο χρόνο. Η μπάλα έξω από τον Σολάρη. Πρόλαβε μπροστά του τον Μέρτακα. Το σουτ που γίνεται είναι καλό. Η μπάλα έξω. Εδώ το μπλοκάκι για το οποίο σας κάναμε λόγο. Να η σέντρα από τον Μέρτακα, το ανάποδο ψαλίδι, από τον Κολοκούδια, μακριά η μπάλα. Όσο αυτός ο στόχος για μια ομάδα που έχει 46 άλλωστε παρουσία στην πρώτη κατηγορία. Να δούμε τη φάση πρώτα για να συνεχίσουμε. Γκένοφ, καλή κίνηση. Μπάλα περνάει από όλους, θα πέσει το σουτ που γίνεται τώρα 1-0. Με τον Κρίστη τον Ανδρέου να σκοράρει και να πανηγυρίζει έξαλα μαζί με τους υπόλοιπους συμπαίκτες του αλλά και τους αναπληρωματικούς το γκολ το οποίο πέτυχε. Στο 58 η Ένωση παίρνει προβάδισμα στο σκορ. Ξανά εξαιρετική κίνηση από τον Γκένοφ, ο οποίος πέρασε όποιον βρήκε μπροστά του, η σέντρα. Ο Λαΐφης πάει να απομακρύνει μπάλα. Το σουτ που γίνεται από τον Κρίστη Ανδρέου. Το γκολ για την Ένωση. Ξανά και ξανά το γκολ από μια άλλη οπτική γωνία. Με τον Κρίστη Ανδρέου να βρίσκει στόχο. Το πρώτο γκολ το οποίο πετυχαίνει με την φανέλα της Ένωσης. Μέρτακα στη σέντρα στην περιοχή. Φοβερό γκολ πλανέ από τον Κολοκούδια. Η μπάλα όμως έξω. Μπάλα μακριά από την εστία του Κίτου. Κόρνερ που εκτελείται. Κεφαλιά που έγινε από τον Λαΐφη. Μπάλα πέρα. Χαλιφά τώρα για τον Ρόου. Η πάσα ψαχνώντας τον Αλέκου. Πρόλαβε την τελευταία στιγμή να απομακρύνει μπάλα ο Παπαγεωργίου. Γιορκάτσης τώρα από την παλιά του Μέρτακα. Γιορκάτσης στην περιοχή απέναντι από τον Κιτό. Γιορκάτσης στο σουτ με τα πόδια ο Κιτός. Παναγιώτου. Φέρνει την μπάλα στην περιοχή. Κεφαλιά που δεν έγινε από τον Ρόου. Ρόου στην περιοχή. Πέρασε ο Ρόου. Το σουτ. Η μπάλα παράλληλα. Που θα επιστρέψει στα νικηφόρα αποτελέσματα όπως όλα δείχνουν. Και αυτό γίνεται. Κερδίζει 1-0 την Αγία Νάπα με τον γκολ το οποίο πέτυχε ο Κρίστης Ανδρέου στο 57.